Στο μετρό έχω δει τη σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχει την Ευρωπαϊκή Σημαία και σε μια αφίσα. Η αφίσα λέει «Ολοήμερο νηπιαγωγείο». Εκεί δεν το σχολείο έχει την σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είδα την Ευρωπαϊκή Σημαία σε ένα βιβλίο που λέει «Μια παρέα με καρδιά». Βλέπω τη σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις τσάντες που έχει η κυρία με τα βιβλία. Εδώ την Ευρωπαϊκή Ένωση που ένα παιδάκι φοβόταν τον υπολογιστή.